Σήμερα παίζουμε στα Vegas και πάμε να δούμε τι μας περιμένει. Ωραία. Ωραία. Πάμε και να παίξουμε. Πάμε να παίξουμε την πρώτη πίστα. Και ξεκινάμε. Έχει λίγο αεράκι και ακούγονται διάφοροι ήχοι. Λοιπόν, πάμε. Ξεκινάμε. Να διαλέγουμε πίστα, μπλοκάρει αρκετά το παιχνίδι για κάποιο λόγο. Οπα. Ωραία. Χάσαμε, το βλέπω από τώρα. Καμπού. Έπεσε κάτι, δεν κατάλαβα τι, αλλά πάντως κάτι έπεσε. Μόλις έριξα μια σιωρεμπάλα, κολλάει αρκετά το παιχνίδι. Σε λίγο θα φτιάξει. Και έπεσα. Δεν υπήρχε κάτι άλλο να κάνω. Κάποιος έχει τον μπανάνα. Ωραία. Λοιπόν, πάει να με περάσει. Δεν θα τον αφήσω όμως. Θα πέσει. Ή εγώ θα πέσω. Μια φορά έχω μπλοκά. Ωραίος. Ωραίος. Τρέχα. Μπράβο. Περνάμε από εδώ, δεν έχει τερματίσει κανείς. Περνάμαστε εκεί. Τι μόλις έφασα! Μα δεν είχε τερματίσει κανείς! Τέλος πάντων. Λοιπόν. Μα και βέβαια. Έχει ωραία μουσική καινούργια, τώρα το παρατήρησα. Live. Μπορεί να μας βάλει διαφήμιση γιατί συνήθως θα το κάνει. Το παγώσω, σταματάω για λίγο. Ξαναεπιστρέψαμε. Πάμε λίγο εδώ. Όχι, δεν ξαναδώ. Κάτι μου έδειξε τώρα. Δεν θα βρω. Πάτησα εδώ. Καλή, τώρα το είδα αυτό. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, θα παίζω συνεχώς με διαφημίσεις, με πάρτι, γιατί συνεχώς μου βάζει διαφημίσεις και δεν μ' αρέσει αυτό. Και πάμε. Πιάσε. Η μουσική. Όχι, είναι ρετσουλί ήθελες. Κάποιος είχε ένα παλιό καλό σκηνάκι. Όπα, νόμιζα ότι έπεσε. Καλά, και άρχισα το σκιν. Είναι πανέμορφο το μισό το αντίθετο. Αλλά δεν είναι ωραίο και το αντίθετο. Ωραίος, μην πέσεις, μπράβο. Και καλώς μην πέσεις. Πάμε στην ρετσουλίδα, κατσάου, μπαμ, μπουμ. Και φεύγουμε. Κατσάγκα, κάποιος δεν πέσε. Έτσι θα πέσε κι εγώ. Εδώ δεν θα με περάσω. Και φίλε, δεν υπάρχει. Όπα, αυτός πότε ήρθε. Μα κάνω να το προφήξει για ρετσουλίδρα. Όχι, μην πέσεις, μπράβο. Πέσε. Πρέπει να πέσεις. Μην πέρασαν όλοι. Point. Ωραίος. Πώς πέρασα έτσι, όχι, παίρνε. Έχασα. Και δείτε τι ήταν το μάτι μου, αυτό δεν είναι τεκλάκι. Λοιπόν,
Τέλος πάντων. Θα παίξω άλλο έναν αγώνα γιατί μετά θα μπορώ να ανεβάσω το βίντεο. Λοιπόν, αυτός εδώ είναι τέλειος. Λοιπόν, ωραία. Ωραία. Κάτι μου λέει πως θα πάρω κάτι μεγάλο. Πίστευα να μην μου βάλει ξανά διαφήμιση. Α, οκ, χαλαρά το πήρε. Λοιπόν, costumes μου λέει να πω. Οπα. Λοιπόν, θα πατήσω εδώ. Κάτι μου λέει πως θα πάρω αυτό τα δύο. Τι, το πήρα. Με κόντεψε. Τέλος πάντων δεν πειράζει. Λοιπόν, θα πάμε στο Stable Pass. Get Pass. Θέλει 1200 διαμάντια. Για να δω τι μπορώ να πάρουμε με αυτά. Μπρο. Τίποτα. Τι να έχουμε την κοτούλα. Τίποτα δεν μπορώ να πάρω. Όλα τα έχω πάρει. Αυτό θέλω. Τέλος πάντων. Τίποτα, αυτά θέλουν 10. Πώς. Τέλος πάντων, λοιπόν, φεύγουμε. Και πάμε στο shop. Όχι. Λοιπόν, μπορώ να πάρω αυτό. Αλλά για να δούμε. Legendary υπάρχει για να τις 100 πιθανότητα. Για να δούμε όμως εδώ. Legendary πόσο τις 100 πιθανότητα υπάρχει. Δεν υπάρχει Legendary. Σιγά μην το δώσω τότε. Λοιπόν, θα πάρω ένα τέτοιο με διαφήμιση. Δεν ξέρω βέβαια τώρα. Μισό. Θα το πάρω. Πάμε. Θα σταματήσω βεβαίως το βίντεο. Σιγά μην σας βάλω να βλέπετε διαφημίσεις. Λοιπόν, ωραία. Παιδιά, συγγνώμη αν σας είχα βάλει και βλέπατε τη διαφήμιση. Εμπιστώ που πατήσετε και νομίζω πως έγραφε στη διαφήμιση. Πάμε. Παίρνα το αυτό. Γιατί μου δίνει συνεχώς τέτοιο, τουλάχιστον το άλλο το skin να μου δίνει. Τώρα, ξέρετε τι θα κάνω. Θα πάω να δω αν μπορώ να φτιάξω τη δικιά μου μπορώ. Τέλος πάντων βγαίνουμε. Τι να έχει άρα εδώ πέρα. Ωραία. Πάμε στις πίστες αυτές. Για πάμε σε αυτές τις πιστούλες. Θα παίξω σένα. Να δω τι είσαι. Έλα. Play. Και βέβαια, τι άλλο να μας έβαζε. Στην μεταξύ με special skin. Όπα, τι μας έκανε ρε.
Καμπούμ. Α, σαν την άλλη την πίστα είναι που το τέτοιο. Όπα, πώς τόσο σαν έτσι ρε. Όπα, αυτές εξαφανίζονται τώρα. Πώς, παιδιά, τι είναι χάλια. Μην μου πεις ότι πρέπει να κάνω αυτό που έκανα. Ωραία. Τρεις κουχά. Σου. Πώς το έκανα. Εγώ και μία ακόμη είμαστε εδώ. Όπα. Όχι. Δεν πειράζει. Λοιπόν, θα το κλείσω το βίντεο. Λοιπόν, μισό. Να βγουν αυτοί οι τύποι. Λοιπόν, γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Και θα τα ξαναπούμε σε ένα άλλο βιντεάκι όπου. Μισό παιδιά, συγγνώμη τώρα γι' αυτό. Ρε θύε, είναι όλα ανοιχτά, καταστραφήκαμε. Αυτό θέλει αλλαγή όλος ο τείχος. Είναι κάτι θύη που καταλαβαίνω. Μόνο τέλος πάντων, δεν πειράζει. Γεια σας παιδιά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye, μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe.